Τι θα πάρετε, έτοιμοι είσαστε? Συγγνώμη, είσαστε έτοιμοι? Ναι, έτοιμοι είμαστε, πείτε. Εγώ θα ήθελα το barbecue burger. Ωραία. Συγγνώμη, έρχεστε σε μισό λεπτάκι, παρακαλώ. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι έγινε? Να σε ρωτήσω κάτι, και σένα και τον άλλον. Όταν σας μιλάω, με ακούτε? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, γραμμένοι με έχετε και οι δυο σας, κανονικότατα. Πόσες φορές σας έχω πει να μην παίρνετε κοιμάδες απ' έξω? Εντάξει, ρε μαμά, τώρα για μία φορά σιγά. Παιδάκι μου, καταλαβαίνεις τι λέω. Αυτός μπορεί να έχει πάρει έναν αρουραίο, να τον έχει αλέσει και να στον έχει βάλει στον πιφτέκι για να το φας. Ιου, αφού γράφει από ποιο ζώο είναι, ορίστε δες. 100% μπορεί. Εγώ δεν πιστεύω κανέναν. Άμα δεν δω τον κρεοπόλη εγώ η ίδια με τα μάτια μου να βάζει μέσα το κρέας που θέλω και να το αλέθει, δεν τους πιστεύω. Και δεν καταλαβαίνω από πού μάθατε εσείς να τα παίρνετε αυτά και να τα τρώτε. Εγώ ποτέ μου δεν σας έβγαζα έξω να σας ταΐζω τέτοια πράγματα. Ποιος σας τα έδειξε? Πω, μαμά, εντάξει, άστο. Θα πάρω αυτό με το κοτόπουλο και το αυγό. Ναι, αυτό πάρε. Άμα πάθεις καμία σαλμονέλα, δεν θα σε τρέχω εγώ στο νοσοκομείο, θα πας με τα ποδαράκια σου. Οκ. Μαρούλο σαλάτα. Μαρούλι, σκέτο θα φάω. Τι σας έχω πει, Νίκο μου, για τα μαρούλια, θυμάσαι? Άστο. Άμα πεθάνω, να δω τι θα κάνετε και οι δυο σας. Ούτε τα βρακιά σας δεν θα μπορείτε να πλύνετε. Πω. Ναι, αλλά τελικά τι έχει το μαρούλι? Το μαρούλι, αγόρι μου, δεν το πλένουν έξω. Είναι τίγκα στο φυτοφάρμακο. Μην κοιτάς εγώ που τα μουλιάζω 10 ώρες και τους βάζω ξύδια και τέτοια. Τι δεν κάνουν τίποτα. Αλλά τι σας τα λέω?